Είμαστε εδώ, νάτι το 10η μεσημβρινή, Τετάρτη, το υπέροχο νεράκι το αγιασμένο. Κατεβήκαμε όλο το δρόμο αυτό με τα ποδάρια κάτω, επειδή υπάρχει μια πινακίδα από πέρυσι καρό. Την ξαναβάλαμε, την μερτώσαμε, την είχαν κόψει τότε, για τις αποφυγές των λωουμένων να κατεβαίνουν, να κάνουν άλλο τον μπάνιο του λαού που λέμε εδώ πέρα. Λόγω υπάρχουν κάποια τετραδάκια που πέφτουν κατά καιρούς. Εγώ πολλές φορές ήμουν τον χειμώνα εδώ να και που να εσυχάσω μόνος με παρέα και έβλεπα βέβαια ότι υπάρχουν κάποια ανοίγματα. Η κατάσταση είναι λίγο ανησυχητική, μην την κάνουμε όμως χειρότερη. Θα δεύει πρόσφατα ενημερώθηκα από μια καλή φίλη ότι ο δήμαρχό μας ο George Kidd επιβάλλεται λέει μέσα σε αυτό το hot summer, το καυτό καλοκαίρι που επίκειται και σήμερα βασικά είναι ιδιαίτερα ζεστά, να δημιουργήσει ένα τελεφερίκ όπως έχουν και στην Ελβετία και πάνω εκεί στον Πάρνονα εναφήνες για να μπορέσουν να έρχονται πιο άνετα οι άνθρωποι κάτω μεριά. Το θέμα όμως, το εύλογο ερώτημα με τις μετακινήσεις αυτές των τεκτενόμενων φλακών και όχι οδοστρωμάτων. Α, το δώσω με επί τούτου εγώ κάποιες πέτρες πέταξα για να μπορέσω να κάνω πρόσβαση με τα αυτοκίνητα. Η κυρία που μας οδηγούσε, η ευγενέστατη, δεν κατέβηκε κάτω επειδή ο δρόμος δεν είναι και τόσο πολύ δεόμενος να οδηγήσει. Υπάρχουν κάποιες πέτρες οι οποίες μπορεί να προσελίσουν κάποιον κουράτη. Το τελευταίο λοιπόν το οποίο θα λάβει σάκια γιωστά μέσα σε αυτό το επικείμενο μήνα είναι ολόκληρη υπόθεση. Δηλαδή, πού να στερωθεί όλο αυτό το πράγμα, αναρωτιόμαστε εμείς με το κοινό νου και λογική που διακατέχουμε. Κατέχουμε. Οπότε, τι κατέχουμε τώρα, πότε θα αρχίσουν αυτά τα περιβόητα έργα και να δούμε τι θα δούμε. Μια πρόσβαση, όπως το βλέπω, θα ήταν μέσω θαλάσσης. Εντάξει, υπάρχουν τα λεωφορεία, υπάρχουν και τα οτιδήποτε άλλο, μεταφορικά μέσα. Μέσω θαλάσσης να γίνονται κάποιες ημερήσεις κρουαζέρες με κάποιο αντίτιμο. Και βλέπω εδώ και το εστιατόριο, το αδειάζουν, τι κάνουν, το ετοιμάζουν. Για αυτούς που έχουν τα πράγματα μέσα που κουβαλούσαν, δεν βλέπω να ανοίγει το. Ήρθαμε τα καταρτήλα, τις προάλλες, ανοίξαν τη λούμπα.